Αυτή είναι η αρχή μιας νέας χρονιάς, μια τέλεια στιγμή για να αναστοχαστούμε και να ανανεωθούμε. Ακριβώς όπως καθαρίζουμε το σπίτι μας για να προετοιμαστούμε για νέες αρχές, ας καθαρίσουμε επίσης τις καρδιές και τα μυαλά μας. Ας κάνουμε τα πάντα νέα μέσα μας, ευθυγραμμίζοντας τον εαυτό μας με το σκοπό του Θεού για αυτό το έτος. Φανταστείτε τη μεταμόρφωση όταν αφαιρούμε την αμφιβολία, τον φόβο και την αρνητικότητα από τις ψυχές μας. Είναι σαν να σκουπίζουμε τη σκόνη από το πνευματικό μας σπίτι, δημιουργώντας χώρο για τη θεϊκή αγάπη και χάρη. Ας ανανεώσουμε τη σχέση μας με τον Θεό, αγκαλιάζοντας την παρουσία Του πιο πλήρως στη ζωή μας. Τα σώματά μας είναι ναοί του Αγίου Πνεύματος, όπως μας υπενθυμίζει η Γραφή στην Πέλα Κορινθίους 6, 19-20. Μας ζητά να τιμήσουμε τον Θεό με τα σώματά μας γιατί αποκτήσαμε τιμή. Η τιμή του Θεού σημαίνει να φροντίζουμε το σώμα μας, τρώγοντας καλά, αθλούμενοι και ξεκουραζόμενοι. Όπως σκουπίζουμε και σφουγγαρίζουμε τα σπίτια μας, έτσι θα πρέπει να καθαρίζουμε και τον εαυτό μας από ακαθαρσίες. Αυτό περιλαμβάνει την απελευθέρωση από επιβλαβείς συνήθειες, αρνητικές σκέψεις και μη συγχώρεση. Ας απαλλαγούμε από όλα τα ακάθαρτα πράγματα, γιατί το σώμα μας είναι ναός του Αγίου Πνεύματος. Η προετοιμασία μας σωματικά, πνευματικά και ψυχικά για μια νέα αρχή είναι ουσιαστική. Ας επικεντρωθούμε στην ανανέωση της πίστης μας στον Ιησού Χριστό, εμβαθύνοντας την εμπιστοσύνη μας στις υποσχέσεις Του. Η νέα χρονιά είναι η τέλεια ευκαιρία για να θέσουμε πνευματικούς στόχους και δεσμεύσεις. Ας κάνουμε μια υπόσχεση να ακολουθήσουμε πιο κοντά τον δρόμο της σωτηρίας φέτος. Οι καρδιές μας θα πρέπει να είναι καθαρές και ανοιχτές, έτοιμες να δεχτούν την αγάπη και την καθοδήγηση του Θεού. Ας αφαιρέσουμε το κακό από τις καρδιές μας και να το αντικαταστήσουμε με καλοσύνη, συμπόνια και ειρήνη. Η αποκαθαρσία του νου μας από κακές σκέψεις επιτρέπει την ειρήνη του Θεού να κατοικεί μέσα μας. Είμαστε ναός του Θεού και το Πνεύμα Του κατοικεί σε εμάς, όπως δηλώνει η Μέρα Κορινθίους 3, 16. Δεν γνωρίζετε ότι είστε ναός του Θεού και ότι το Πνεύμα του Θεού κατοικεί μέσα σας? Ναι, αν κάποιος καταστρέψει το ναό του Θεού, ο Θεός θα τον καταστρέψει. Οπότε ας είμαστε προσεκτικοί. Ο ναός είναι ιερός και θα πρέπει να τον αντιμετωπίζουμε με σεβασμό και ευλάβεια. Η διατήρηση της καθαριότητάς μας και της αγνότητάς μας επιτρέπει στο Άγιο Πνεύμα να κατοικεί πλούσια μέσα μας. Καθώς εισερχόμαστε σε αυτό το νέο έτος, ας επιλέξουμε συνειδητά να βαδίσουμε στην αγιότητα και τη δικαιοσύνη. Ας προσευχόμαστε περισσότερο, ζητώντας τη θεϊκή δύναμη για να ξεπεράσουμε τις προκλήσεις και τις πειρασμούς. Η ανανέωση της πίστης μας περιλαμβάνει καθημερινή παραδοχή και εμπιστοσύνη στο σχέδιο του Θεού για τις ζωές μας. Πρέπει να μελετάμε το Λόγο Του για να παραμένουμε θεμελιωμένοι και πνευματικά ενισχυμένοι. Κάθε μέρα είναι μια ευκαιρία να ανανεώσουμε τη δέσμευσή μας να ακολουθούμε τον Ιησού Χριστό πιστά. Με αυτόν τον τρόπο προετοιμάζουμε τις καρδιές μας για τις ευλογίες και τις ευκαιρίες που έρχονται. Ας υποσχεθούμε να κρατήσουμε τις υποσχέσεις μας, να ζήσουμε με δικαιοσύνη και τιμή αυτή τη νέα χρονιά. Η εσωτερική μας καθαριότητα αντανακλάται προς τα έξω στις πράξεις και τα λόγια μας. Η καθαρή ζωή φέρνει ειρήνη όχι μόνο σε εμάς, αλλά και στους γύρω μας. Το Άγιο Πνεύμα θέλει να κατοικεί σε ένα καθαρό και υπάκουο σκεύος, σε εμάς. Φέτος, ας αναζητήσουμε ενεργά την καθοδήγηση του Αγίου Πνεύματος σε όλα όσα κάνουμε. Να θυμάσαι, τα σώματά μας και οι καρδιές μας είναι οι πιο πολύτιμοι ναοί που διαθέτουμε. Η φροντίδα τους είναι μια πράξη λατρείας και μια μαρτυρία της πίστης μας. Ας απαλλαγούμε από την αρνητικότητα, τις έχθρες και την πίκρα που βλάπτουν το πνεύμα μας. Η δημιουργία χώρου για την αγάπη του Θεού θα μας γεμίσει με χαρά, ειρήνη και σκοπό. Είμαστε καλεσμένοι να είμαστε άγιοι, διακεκριμένοι για τη χρήση του Θεού και να αντανακλούμε τη δόξα Του. Με κάθε θετική αλλαγή που κάνουμε, πλησιάζουμε πιο κοντά στο ιδανικό του Θεού για εμάς. Αυτή τη χρονιά, ας είμαστε μεθοδικοί σχετικά με τον καθαρισμό της ζωής μας από μέσα προς τα έξω. Το Άγιο Πνεύμα είναι πρόθυμο να γεμίσει τις ανανεωμένες καρδιές μας, καθοδηγώντας μας βήμα προς βήμα. Θυμήσου, μια καθαρή καρδιά είναι μια ευτυχισμένη καρδιά και μια ευτυχισμένη καρδιά είναι μια προσευχητική καρδιά. Ας μπούμε σε αυτό το νέο έτος προετοιμασμένοι, ανανεωμένοι και γεμάτοι πίστη στον Ιησού Χριστό.